Γεια σας, είμαι ο Gamer.gr. Προφανώς κανείς άλλος από εσάς δεν με ξέρει. Είμαι ο αδερφός του The Old Pizza Man ή αλλιώς του Άλκη. Και το βίντεο βασικά γιατί μόλις στο κινητό μου κατέβασα την εφαρμογή που έχει και ο Γιώργος και ο Άλκης. Τέλος πάντων, καταλάβατε μερικοί όχι. Τέλος πάντων, που λέγεται Viva Video και περισσότερο για να δοκιμάσω το edit και να εξασκηθώ κι εγώ, και θα κάνω κάτι σαν, όχι ακριβώς ανακοίνωση, κάτι σαν ενημέρωση ότι όλα τα, βασικά αρχίζω από την αρχή, όλα τα βίντεο εκτός του gaming, όσα βίντεο τα τραβάμε από κινητό, ξέρω εγώ, κάποιο παιχνίδι στο κινητό ή ξέρω εγώ κάποια challenges που κάναμε που θα ανεβούν αύριο, είναι σήμερα, έχουμε για μας είναι Σάββατο 3 Σεπτεμβρίου, 4 θα έχουν ανεβεί σίγουρα, μπορεί και να ανεβούν και σήμερα το βράδυ. Τέλος πάντων, και συγγνώμη σας ζαλίζω που γυρνάω, δεν φαίνεται πολύ, είναι σκοτεινά, είναι βράδυ, είναι 11 η ώρα. Ναι, και επειδή αυτή η συσκευή, αυτό το πρόγραμμα, το Viva Video τέλος πάντων, για να ανεβάσεις ένα βίντεο στο YouTube και να έχει τα edits και όλα αυτά, πρέπει να είναι κάτω από 5 λεπτά, και κοιτάω και την ώρα να μην φτάσει πάνω από 5 λεπτά που δεν νομίζω, για να ανεβεί στο YouTube. Οπότε μέχρι να αγοράσουμε κάμερα, που θα αγοράσουμε μαζί και μικρόφωνο, θα αγοράσουμε ολόκληρο εξοπλισμό, κάποτε δεν ξέρω, μέσα στο Σεπτέμβρη σίγουρα, θα βλέπετε εκτός από gaming σε PC, και θα παίξουμε και σύντομα παιχνίδια στο PS4, αλλά όλα τα βίντεο που θα, ξέρω εγώ, vlogs και όλα αυτά θα είναι 5 λεπτά, 4, ναι, καταλάβατε, θα είναι κάτω από 5 λεπτά. Αυτό τώρα θα κάνω το edit, που βασικά δεν χρειάζεται edit αυτό το βίντεο, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, έφτασε στα 3 λεπτά το βίντεο. Αυτά ήθελα να σας πω, και να ξέρετε ότι μέχρι τις, βασικά σχεδόν το Σεπτέμβρη, δηλαδή το Σεπτέμβρη δεν βγάλουμε πολλά βίντεο. Βέβαια είναι το πρόβλημα ότι από τις 11 Σεπτεμβρίου 12, οπότε αρχίζουν τα σχολεία, θα βλέπετε λιγότερα βίντεο, αλλά αυτή τη βδομάδα θα βγουν αρκετά vlogs, μικρά βέβαια, ξέρω εγώ 3 λεπτά ή 5 λεπτά γύρω σε αυτή την ώρα. Θα βγουν και άλλα διάφορα βίντεο, θα σκεφτούμε τι θα κάνουμε. Gaming δεν ξέρω αν θα δείτε. Αυτά. Γεια σας.